Τη είπα ότι ανησυχούν και ότι θα πρέπει να μιλήσει μαζί του. Τώρα περισσότερα θα περιμένουμε εδώ και την αστυνομία, την οποία οφείλω να πω ότι θα θέλαμε να κάνουμε μια έκκληση, να έτσι δεν έχει φτάσει ακόμα εδώ πέρα, παρά το γεγονός ότι έχει υποποιηθεί, αν δεν κάνω λάθος. Εμείς θα περιμένουμε και την αστυνομία και τις δικές σας οδηγίες για το πώς θα κινηθούμε στη συνέχεια. Η αστυνομία, από ό,τι με πληροφορούν οι συνάδελφοι Βάνα, έχει φύγει περιπολικό από το τμήμα της Ομόνιας, ναι, και έρχεται εκεί κοντά. Περιμένετε λοιπόν και θα σας παρακαλούσα. Εμείς θα περιμένουμε εδώ πέρα, είμαστε σε επιφυλακή. Περιμένουμε και τη συνδρομή της αστυνομίας για να δούμε πώς θα κινηθούμε. Βάνα, θα σας παρακαλούσα, ναι, πριν κάνετε οποιαδήποτε κίνηση και πριν μπείτε σε οποιουσδήποτε χώρους, έτσι. Βέβαια. Να ζητήσετε και τη βοήθεια της αστυνομίας, εντάξει. Ακριβώς. Βάνα, πες μας πού. Επειδή οι αστυνομικοί έχουν κάποιο πρόβλημα, μπορεί να μας δώσει τουλάχιστον ένα στίγμα από περίπου βρίσκεσαι. Βρισκόμαστε στις 3 Σεπτεμβρίου. Το ύψος που έγινε η καταγγελία, δηλαδή στο τρίτο φανάρι, όπως είχε συγκεκριμένα πει η κυρία που μίλησε στον αέρα, βέβαια δεν θα ήθελα να πω περισσότερα. Στο τρίτο, από την πλατεία, Ομονίας προς τα πού, περίπου. Από την πλατεία Ομονίας προς την Αγίου Μελετίου, είναι το τρίτο φανάρι. Ωραία, προς την πλατεία. Ναι, γιατί μα ζήτησαν οι αστυνομικοί κάποιες διευκρινήσεις για το πού θα σας εντοπίσουν, έτσι. Ακριβώς. Ναι. Ωραία, μένετε λοιπόν εκεί. Να σου πω, Βάνα, κάτι. Και το συνεργείο μας, είχαμε κάνει και μια προσπάθεια. Ναι. Βάνα, θα σας παρακαλούσα κάτι άλλο. Μου είπαν οι συνάδελφοι πριν ότι η Διονυσία ζήτησε να βγει στον αέρα και να μιλήσει. Της έχετε δώσει το τηλέφωνο του αέρα, δηλαδή. Μπορούμε να περιμένουμε. Δεν προλάβαμε να της δώσουμε το τηλέφωνο του αέρα, Γενική, γιατί η Διονυσία τελικά. Τέλος πάντων, λοιπόν, εντάξει, αυτά θα τα βρούμε. Η Διονυσία, λοιπόν, σου ζήτησε το τηλέφωνο του αέρα από ό,τι με ειδοποίησαν οι συνάδελφοι. Δεν θα σας συνειδητοποιήσω, αλλά αν η Διονυσία θέλει να βγει στον αέρα, θα κάνει πρώτα μία κουβέντα με τη συνάδελφο, την Έφη, που είναι υπεύθυνη στα τηλεφωνήματα, και μετά θα κρίνουμε αν πρέπει να βγει στον αέρα. Άλλωστε, νομίζω ότι αν ανοίξει την τηλεόραση και παρακολουθεί την εκπομπή, που προφανώς την παρακολουθούσε, θα ξέρει και τα τηλέφωνα επικοινωνίας. Μη μας μπερδεύεις, Βανούλα μου. Άλλα τα τηλέφωνα αυτά και άλλα τα τηλέφωνα του αέρα. Είσαι και εσύ τώρα λίγο σοκαρισμένη από την αναζήτηση αυτή και τα μπερδέψαμε λιγάκι. Λοιπόν, μένεις εσύ εκεί. Προσπαθούμε τώρα με το τηλέφωνο του αέρα να έρθουμε σε επαφή με την Διονυσία. Έρχεται η αστυνομία εκεί, εντάξει, και τα λέμε σε λίγο. Περιμένετε λοιπόν οδηγίες εκεί και με την αστυνομία. Εντάξει. Ναι, υπήρξε ένα μπέρδεμα και εγώ, ξέρεις, είμαι και λίγο αυστηρή στο να μην βγαίνουν πάρα πολλά στον αέρα. Και η Βάνα λιγάκι, ξέρεις, ήθελε να πει, δεν ήθελε να πει, δεν ήθελε να δώσει και το στίγμα, γιατί αυτά είναι λεπτά. Είναι λεπτά, αλλά μας ζήτησε και η αστυνομία λεπτομέρειες για το πού βρίσκονται οι ρεπόρτερ για να μπορέσει να οδηγηθεί εκεί. Θα μπορούσα να μην είχα γίνει. Τέλος πάντων, ας βρεθεί το παιδί να γυρίσει στο σπίτι του, να πάρει αυτή την αντιμετώπιση που πρέπει να πάρει από εδώ και πέρα. Όλα λύνονται όταν υπάρχει καλή θέληση και υπάρχει και επιμονή και υπομονή. Όλα τα προβλήματα λύνονται. Κυρία Δασία, επειδή καταλαβαίνω ότι υπάρχει κάποιο πολύ σοβαρό πρόβλημα στο παιδί σας, εάν επιστρέψει, πώς μπορείτε να το αντιμετωπίσετε, πέρα από τη βοήθεια και τη συμπαράσταση και τη κυρία νομικού που είναι εδώ κοντά μας, το παιδί αυτό τι ενδιαφέροντα θα βρει για να ξαναγυρίσει στο σπίτι τη στιγμή που έχει μπει και σε άλλους χώρους και αν θέλετε έχει δει μια άλλη ζωή. Θα μπορέσει να βρει μια δουλειά, δηλαδή πώς θα παραμείνει το παιδί στο σπίτι, τι θα γίνει. Για να γυρίσει πίσω μου στη θέλω όλα. Και ο άντρας μου και τα παιδιά μου, τι θέλουν, την αγαπούν, να έρθει κοντά στο σπίτι, στα παιδιά. Διότι να γυρίσει πίσω, φοβάμαι, είπε μια μέρα, λέει, και να με κλειδώσεις, μου λέει, εγώ θα πέσω από τον μπαλκόνι κάτω. Εγώ δεν το έκανα αυτό, αυτή τη στιγμή να κλειδώσω. Αλλά έπρεπε να πάω στον μπαλκόνι, γιατί πρώτα θα είμαι ανοιγό. Όχι, είναι ένα παιδί 18 ετών. Μπράβο. Και αλλήμον να κλειδώναμε τα παιδιά μας. Ελεύθερο, τη λέω την Ισούλα, δεν θα. Κυρία Δασία, αλλήμον να κλειδώναμε τα παιδιά μας αυτή την ηλικία. Για να μην μας κάνουν τις λεγόμενες για μας τρέλες. Όχι, ελεύθερο, όχι. Κυρία Νομικού, εσείς τι βλέπατε, τι θα βλέπατε σε αυτή την κοπέλα με τα πολλά προβλήματα που έχει και την ανάγκη της ιατρικής υποστήριξης τελικά. Νομίζω ότι έχει την ανάγκη, εκτός από την ιατρική υποστήριξη που θεωρώ άμεση και πρώτη, η δεύτερη μεγάλη ανάγκη είναι η δική της με κάποιον ειδικό. Αν επιλέξει εμένα, πολύ ευχαρίστως. Θεωρώ ότι αυτό είναι μεγάλη βοήθεια για αυτή, να στηριχτεί στα πόδια της, να φύγει από την αυτοϋποτίμηση που είναι. Έχει πολλά προβλήματα. Να πάρει, ναι, ακριβώς, να ξεπεράσει τα προβλήματά της τα ψυχολογικά. Δηλαδή μας έχουν ενημερώσει για πάρα πολλά προβλήματα. Ναι. Θα μπορέσετε να είστε δίπλα της κι εσείς, να τη βοηθήσουμε. Με όλη μου την καρδιά. Έτσι, να τη βοηθήσουμε, γιατί είναι κρίμα να χαθεί αυτό το παιδί. Αν το θέλει κι αυτή, γιατί βλέπετε, η ψυχολογία είναι μια επιστήμη που θέλει να βοηθήσει τον άνθρωπο, όταν και ο άνθρωπος το θέλει όμως. Όταν έχει κίνητρα να βελτιώσει τη ζωή του, θα θέλει κάτι να κάνει καλύτερο για τον εαυτό του. Τότε μπορεί να είναι δίπλα του. Διότι πολλές φορές πιέζουμε τα παιδιά να πάνε στον ψυχολόγο ή να δουν τον ψυχολόγο, όταν τα παιδιά δεν θέλουν, δεν γίνεται τίποτα. Λοιπόν, επειδή
Επειδή γίνεται μια προσπάθεια στο τηλεφωνικό κέντρο για να έρθουμε και εμείς προσωπικά σε επαφή με την Διονυσία, να της πούμε δύο λόγια που πρέπει να της πούμε, θα ήθελα να περάσουμε στο τρίτο και τελευταίο για απόψε διαφημιστικό διάλειμμα για να μπορέσουμε να έρθουμε σε επαφή και να κλείσει εκπομπή, φαντάζομαι, με ένα αίσιο τέλος, να μιλήσει το παιδί σας και να γυρίσει αμήν τι άλλο στο σπίτι. Να γυρίσει πίσω. Να περάσουμε στο τρίτο διαφημιστικό διάλειμμα.